Για 30 χρόνια το MTV μπορεί και πρωτοπορεί και είναι καινοτόμο σε όλο τον κόσμο. Οπότε είναι εξίσου σημαντικό για εμάς να μπορούμε φέτος να βραβεύουμε τον trendsetter, αφού και το MTV μπορεί να θέτει και αυτό τις τάσεις. Λοιπόν, το δεύτερο βραβείο. Εγώ. Ουλίτσα, δεν θα πάνε κανένα λεπτό. Νικητής του δεύτερου βραβείου στην κατηγορία Best Trendsetter. Κόρπο. Καλά τα λέω. Στα TRL Awards της Φλωρεντίας, στη Γιαρούλα με κάνει ταξίδι, με παρουσία στο Red Carpet παρέα με το MTV. Πάμε λοιπόν για το πρώτο βραβείο που θα αναδείξει τον καλύτερο νέο σχεδιαστή. Παρακαλώ πολύ, την κυρία Νατάσα Κρέντς, διευθύντρια επικοινωνίας του Olympic Event, να έρθει μαζί μας το Best New Designer. Γεια σας. Το περιοδικό Glamour, όπως και οι σταθμοί μας Best Radio, VFM και Λευκό, στηρίζουν τη μόδα και τη διοργάνωση για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά. Και στηρίζουμε βεβαίως το πάθος και τη δημιουργικότητα των νέων σχεδιαστών. Άρα λοιπόν βρίσκομαι εδώ για να δώσω το βραβείο Best New Designer. Βεβαίως. Και ξεχνόμαστε, εγώ δεν το δουλίτσα. Α, δικό σου. Empire. Στο Fashion Week της Βοσνίας, το Μάιο, το οποίο έχει το συμμετέχει και ένα απλό παιδί, ο Καρλ Λάγκερτον. Πάτε ξεκινήσουμε, εμείς. Τελείως σοκ. Είδα κάτι καταπληκτικά σχέδια, κυριολεκτικά, είπα wow. Πρώτον ήθελα να πω ότι συγκινήθηκα πάρα πολύ με τη Πιτσιρίκα που είχε τόσο θάρρος να βγει και να κάνει αυτό το πράγμα. Εγώ το έχω τραβήξει και εγώ στο παρελθόν με οικογενειακό μέλος και ξέρω τι αγώνα τραβάει. Και συγκινήθηκα πάρα πολύ, τόσο πολύ που άρχισα να τρέχουν τα μάτια μου. Πάντως είναι σοκ, δεν το περίμενα καθόλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.